φαίνεται. YouTube τέλος. Έλα. Το Μίτσο δεν τους όμως, Και τους δύο μαζί τους φέρνει τώρα. Αλλά πάλι πώς. Ζουμ. Όχι έτσι ρε Παπαφώτη. Κάτω δούμε το Μίτσο τώρα, το Μίτσο θα δούμε. Όχι έτσι ρε Παπαφώτη. Πώς σηκώνομαι. Μαλάκι το είπε κάτι και γελάω. Παπαφώτη έπεσε. Ναι. Ρε Μίτσο μία χώνεσαι, εύκολα είναι. Να πάμε δουλεύετε. Το Παπαφώτη. Πίζα κάτω. Μίτσο γρήγορα, δεν κρυώσαμε. Να το κοριτσάκι πώς θα φτάσει απέναντι, δες. Κλαίει. Αφώθηκε. Τι κλαίει ρε μαλάκα. Εκείνο πώς το περνάει. Ο Μίτσος σε λίγο θα αρχίσει να κλαίει. Με την κοιλιά. Βάλε και το άλλο αγόρι να σου δείξει.